Καλησπέρα σας, είμαι ο Ανδρέας Μαυρίδης από το Φοιτητικό Πρόσημο και στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με ένα θέμα από το μάθημα της διαφορικής γεωμετρίας και συγκεκριμένα το πρώτο θέμα, το β' ερώτημα, από την εξεταστική 27 Πρώτου 2016, το οποίο αφορά μια υποενότητα της θεωρίας καμπυλών, το τρίεδρο Φρενέ, δηλαδή, το οποίο είναι μια ορθοκανονική βάση τοπικά ορισμένη που αποτελείται προφανώς από τρία διανύσματα, εφαπτώμενο, πρώτο και δεύτερο κάθετο, και όντας ορθοκανονική βάση κάθε ένα από αυτά τα διανύσματα είναι μοναδιαίο, δηλαδή έχει μέτρο ίσο με 1, και επίσης τα αποτελούμενα διανύσματα είναι ανά δύο κάθετα μεταξύ τους, δηλαδή τα αντίστοιχα εσωτερικά γινόμενα είναι ίσα με το 0. Πάμε να διαβάσουμε την εκφώνηση τώρα. Δίνεται η καμπύλη γ του τ ίσον συνημήτωνο, ημήτωνο, τ, με το τ να ανήκει από -1 έως 1 ανοιχτό. Αφού κάνετε αναπαραμέτρηση της γ κατά μήκος του όξου, βρείτε το τρίεδρο Φρενέ αυτή στην καμπυλότητα και τη στρέψη της. Για την κυρίως επίλυση πρέπει να γίνει μια σύντομη προεργασία. Είχαμε δει και σε ένα άλλο βίντεο για το μάθημα της διαφορικής γεωμετρίας που αφορούσε πάλι κάτι με τρίεδρο Φρενέ, αν θυμάμαι καλά αυτή τη στιγμή. Πρέπει να εξετάσουμε αν έχουμε κανονική καμπύλη και αν το τ είναι τυχαία η φυσική παράμετρος, δηλαδή αν έχουμε καμπύλη μη μοναδιαίας ή μοναδιαίας ταχύτητας. Πάμε όμως να τα δούμε εδώ συγκεκριμένα τι γίνεται. Εφόσον το διάνυσμα της πρώτης παραγόγου είναι μη μηδενικό, βλέπετε μείον ημίτονο, συνημήτωνο, 1, κάνουμε εδώ και μια σύντομη περιγραφή γιατί είναι μη μηδενικό το συγκεκριμένο διάνυσμα, άρα έχουμε όντως κανονική καμπύλη. Δηλαδή η παραμετρικοποίηση που μας δόθηκε από την εκφώνηση είναι κανονική, παριστάνει κανονική καμπύλη. Επίσης το μέτρο της ταχύτητας στην προκειμένη περίπτωση είναι ίσο με ρίζα 2, άρα διαφορετικό του 1. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε καμπύλη μη μοναδιαίας ταχύτητας, δηλαδή το τ είναι τυχαία παράμετρος για κάθε τιμή του τ που ανήκει στο πεδίο ορισμού -1,1 ανοιχτό. Μας ζητείται η αναπαραμέτρηση της γ ως προς το μήκος του όξου. Χρησιμοποιούμε αυτόν τον γνωστό τύπο, το ολοκλήρωμα από t0 έως t, μέτρο του γ τόνους του u du. Απλά προσοχή, αλλάζουμε τη μεταβλητή ολοκλήρωσης, δεδομένου ότι έχουμε μεταβαλλόμενα άκρα. Επιλέγουμε στο κάτω άκρο το t0 να είναι ίσο με 0, κάτι το οποίο πρέπει να ανήκει στο δοθέν πεδίο ορισμού, στο -1,1, επιλέγουμε την πιο normal τιμή που είναι το 0. Επομένως έχουμε το ολοκλήρωμα από 0 έως t, ρίζα 2 έχουμε βρει το μέτρο της πρώτης παραγόγου, σταθερό, προφανώς δεν αλλάζει για οποιαδήποτε αλλαγή μεταβλητής ολοκλήρωσης, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Επομένως το S στην παλισελίδα εδώ είναι ίσο με ρίζα 2 επί t. Όμως στη συγκεκριμένη σχέση πρέπει να λύσουμε το t ως προς S. Προσοχή σε αυτό. Αυτός ο μετασχηματισμός, αυτή είναι η αναπαραμέτρηση λοιπόν. Αυτός ο μετασχηματισμός θα μας μετασχηματίσει την αρχική καμπύλη, τη γ του t, σε μια ισοδύναμή της, τη γ του S, υπό αυτό το μετασχηματισμό. Άρα, στην συνημήτωνο S προς το ρίζα 2, ημίτωνο S προς το ρίζα 2, S προς το ρίζα 2, θα αλλάξει και το πεδίο ορισμού. Το t θυμίζω ήταν από -1 έως 1, προφανώς το S θα είναι, δεν είναι κάτι, από μείον ρίζα 2 έως ρίζα 2. Απλά να διευκρινίσουμε ότι η συγκεκριμένη καμπύλη θα είναι καμπύλη μοναδιαίας ταχύτητας. Από τη θεωρία, αυτή είναι η δουλειά που κάνει η αναπαραμέτρηση. Μετασχηματίζει μια καμπύλη μη μοναδιαίας, τη γ του τ στην προκειμένη περίπτωση, την αρχική, σε μια ισοδύναμη γ περισπωμένη του S μοναδιαίας ταχύτητας. Okay. Ασχολούμαστε τώρα με το να βρούμε τρίεδρο Φρενέ για τη νέα καμπύλη, για τη γ περισπωμένη, και χρησιμοποιούμε τους τύπους για τη φυσική παράμετρο. Τους γράφουμε και στη συνέχεια. Πρωτίστως όμως βρίσκουμε πρώτη και δεύτερη παράγωγο
για τη νέα καμπύλη, για τη γάμα περισπομένη. Έχουν γίνει οι απαραίτητες παραγωγήσεις. Επομένως, το εφαπτώμενο διάνυσμα για τη γάμα περισπομένη καμπύλη είναι πρώτη παράγωγος της γάμα περισπομένη. Άρα, -1 διάρρηζα 2 επί μήτωνο S διάρρηζα 2, 1 διάρρηζα 2 επί συνημήτωνο S διάρρηζα 2, 1 διάρρηζα 2. Την πρώτη παράγωγο χρειαστήκαμε. Όσον αφορά το πρώτο κάθετο, ο τύπος είναι αυτό το πηλίκο της δεύτερης παραγώγου προς το μέτρο αυτής. Έχουμε βρει τη δεύτερη παράγωγο εδώ, το μέτρο αν γίνουν οι πολυστοιχειώδεις πράξεις μας δίνει ένα δεύτερο. Επομένως θα απλοποιηθεί στην ουσία το ένα δεύτερο από τη δεύτερη παράγωγο, από το διάνυσμα της δεύτερης παραγώγου. Συνεπώς το διάνυσμα της πρώτης καθέτου, το πρώτο κάθετο διάνυσμα, είναι το μείον συνημήτωνο S διάρρηζα 2, μείον ημήτωνο S διάρρηζα 2, 0. Και κλείνοντας για το τρίεδρο φρενέ, χρειαζόμαστε και το διάνυσμα της δεύτερης καθέτου, το δεύτερο κάθετο διάνυσμα που ορίζεται από το εξωτερικό γινόμενο του ταφ με το n, του εφαπτώμενου με το πρώτο κάθετο. Άρα έχουμε αυτή την ορίζουσα, τοποθετούμε ijk στην πρώτη γραμμή, συνιστώσεις εφαπτώμενου και πρώτου κάθετου διανύσματος σε δεύτερη και τρίτη. Αν γίνουν οι πράξεις, το δεύτερο κάθετο, το b περισπομένη, είναι 1 διάρρηζα 2 επί μήτωνο S διάρρηζα 2, -1 διάρρηζα 2 επί συνημήτωνο S διάρρηζα 2, 1 διάρρηζα 2. Η καμπυλότητα για τους τύπους φυσική παραμέτρου, για τη γάμα περισπομένη καμπύλη, είναι το μέτρο της δεύτερης παραγώγου. Τη βρήκαμε προηγουμένως, είναι ένα δεύτερο, άρα η καμπυλότητα εδώ είναι ίση με ένα δεύτερο. Και η στρέψη ορίζεται από το εσωτερικό γινόμενο του δεύτερου κάθετου με την πρώτη παράγωγο του πρώτου κάθετου. Κάνουμε λοιπόν την παραγώγηση του πρώτου κάθετου. Επομένως, το εσωτερικό γινόμενο του B με τον ιτόνος, γινόμενο πρώτων συνιστοσών, δεύτερων και τρίτων αθρηστικά. Okay. Μας δίνει λοιπόν πάλι ένα δεύτερο. Σταθερές λοιπόν οι ποσότητες της καμπυλότητας και της στρέψης. Όμως, εμείς χρειαζόμαστε τρίεδρο φρενέ, καμπυλότητα και στρέψη για την αρχική παραμετρικοποίηση, για την γάμα. Τώρα γυρνάμε πίσω, δηλαδή μέσω του μετασχηματισμού από την αναπαραμέτρηση, το τέισον S προς 2 δηλαδή, το εφαπτώμενο θα είναι 1 προς 2 επί ημίτονο, 1 διάρρηζα 2 επί συνημίτονο, 1 διάρρηζα 2. Το πρώτο κάθετο θα είναι μείον συνημίτονο, μείον ημίτονο, 0. Το δεύτερο κάθετο 1 διάρρηζα 2 επί ημίτονο, μείον 1 διάρρηζα 2 επί συνημίτονο, 1 διάρρηζα 2. Καμπυλότητα και στρέψη ούτως ή άλλως σταθερές ήτανε, δεν θα αλλάξουν, ένα δεύτερο και οι δύο. Προσοχή σε κάτι, ότι η γάμα και η γάμα περισπομένη καμπύλες ως ισοδύναμες θα έχουν ισοδύναμα τα διανύσματα τριέδρο φρενέ αλλά και τις ποσότητες της καμπυλότητας και της στρέψης. Αυτό που κάναμε ήταν να χρησιμοποιήσουμε τον μετασχηματισμό για να γυρίσουμε πίσω, δηλαδή να πάμε από το S που ήταν η μεταβλητή της γάμα περισπομένη στο T που είναι η μεταβλητή της γάμα καμπύλης. Okay. Προσοχή λοιπόν σε αυτές τις μικρές λεπτομέρειες. Κατά τα άλλα είναι εφαρμογή τυπολογίου. Okay. Τώρα κάποια σημαντικά σχόλια εδώ για προβληματισμό ας πούμε. Η αναπαραμέτρηση στο πρώτο σχόλιο ως προς μήκος του όξου, αυτό που λέγαμε και πριν, μετασχηματίζει μια καμπύλη μη μοναδιαίας ταχύτητα σαν μια ισοδύναμή της με μοναδιαία ταχύτητα. Και αυτό που θέλουμε είναι να το επιβεβαιώσετε για τη γάμα περισπομένη καμπύλη. Και το δεύτερο σχόλιο, όταν έχουμε μια καμπύλη μοναδιαίας ταχύτητας, μπορούμε για την έβρεση του τρίεδρου φρενέ της καμπυλότητας και της στρέψης να χρησιμοποιήσουμε τους τύπους που αντιστοιχούν σε καμπύλες μη μοναδιαίας ταχύτητας. Και θα θέλαμε και αυτό να το εξετάσετε. Δηλαδή, η γάμα περισπομένη καμπύλη ήταν καμπύλη
φυσικής παραμέτρου, καμπύλη μοναδιαίας ταχύτητας. Αυτό που λέει λοιπόν το συγκεκριμένο σχόλιο είναι ότι δεν απαγορεύεται να αξιοποιήσουμε τύπους για τυχαία παράμετρο. Υπάρχουν στη θεωρία, στη βιβλιογραφία, μπορείτε να τους δείτε. Αυτά λοιπόν για την επίλυση του συγκεκριμένου θέματος. Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, μπορείτε να κάνετε like στο κανάλι του Φροντιστηρίου στο YouTube και επίσης, αν το επιθυμείτε, μπορείτε να κάνετε και subscribe. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχεια.